65. Ο Μάτζαρης έχει πάρει θέση για την επαναφορά. Τις οδηγίες του Γιάννη Σφερόπουλου τους ακούσατε από τον Χρήστο Καούρη. Σπανούλης, Μάτζαρης, πέρασε από το σκριν του Πρίντεση. Σπανούλης με 4 δευτερόλεπτα. Θα πάρει το σουτ 3 πόντων ο Σπανούλης. Θα πετύχει το καλάθι του αγώνα και ο Ολυμπιακός θα φύγει νικητής από το ΟΑΚΑ. Με τον Βασίλη Σπανούλη να γράφει έναν απίστευτο επίλογο σε ένα απίστευτο παιχνίδι μεταξύ αυτών των δύο ομάδων. Και απίστευτο φινάλε γραμμένο από τους δύο κορυφαίους σύγχρονους γκάρ του ελληνικού μπάσκετ. 8 δευτερόλεπτα. Δεν μπορεί ούτε αυτός και τώρα ο Ολυμπιακός έχει την τελευταία επίθεση με την μπάλα στα χέρια του Σπανούλη. 14 δευτερόλεπτα. Ο Παναθηναϊκός δεν κάνει φάουλ όπως και στο δεύτερο μάτς. Και τώρα οι δυο τους. Διαμαντίδης εναντίον Σπανούλη. Ο Σπανούλης για 3. Μέσα! Ο Σπανούλης 81-82. Ο Παναθηναϊκός δεν έκανε φάουλ και το πλήρωσε. Ο Χαραλα...